Ήταν 8 Φεβρουαρίου του 1981 όταν γράφτηκε η μελανότερη σελίδα στην ιστορία του Ολυμπιακού και του ελληνικού αθλητισμού, όταν ο ποδοσφαιρικός αγώνας ανάμεσα στον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ στο Γεώργιος Καραϊσκάκης βάφτηκε στο αίμα. Μία από τις πόρτες της θύρας 7 δεν ήταν επαρκώς ανοιχτή, με αποτέλεσμα να δημιουργηθεί ανεξέλεγκτος συνοστισμός και να χάσουν τη ζωή τους 21 φιλάθλοι. Είπα ο Ολυμπιακός με ένα συγκινητικό βίντεο, θέλησε να τιμήσει τα θύματα της μαύρης αυτής επετείου. Η μεγαλύτερη αθλητική τραγωδία που συνέβη ποτέ σε ελληνικό γήπεδο έγινε το απόγευμα στο στάδιο Καραϊσκάκη, με συνέπεια να σκοτωθούν 21 άτομα. Όλοι στρέφουν το βλέμμα τους σε αυτό που προβάλλεται στα μάτριξ του Γεώργιος Καραϊσκάκης από εκείνη την αποφράδα μέρα της 8ης Φεβρουαρίου 1981. Και αυτή τη στιγμή